Ένα-δύο. Για την ομάδα της ΑΕΛ, στο τέρμα, Κόγιος, μέσα, Βασιλείου, Παντσελινάς, Κασκάνης, Κατσόρας, Σιμόπουλος. Για τον Ολυμπιακό που τα μύτης, Οικονόμου, Κινέλο, Κεγαρότσης, Βογοτάκος, Πτώκος, εντάξει. Πάμε, έλα! Ξεκίνησε ο αγώνας. Ξέφυγε. Καλός ο Χλούκος, πολύ καλός. Για να δούμε, Κατσόρας το όχι! Νάτος, πάση λίγο, Κατσόρας έξω, out. Τι out, το φράγιο. Όμως καφεΐνη του τι έγινε Λάζο, τι έγινε? Μην τον βάλεις. Πιέζει ομάδα, πιέζει. Άρε Λαρισάρα. Οικονόμου, κάτσε χωριός. Κάτσε καρίτσα. Βασιλείου, το ταλέντο του πέμπτου. Να το Παναγί. Αλλαγές. Μένει ο Καμπίσιος, παιδιά, μένει ο Καμπίσιος. Κάμις προσπαθεί να διώξει παίζει τον Βασιλείου και ανεβαίνει, δίνει στον Βασιλιά κακό κοντρόλ τον Κασιλά, προσπαθούν να κλέψουν, παίρνει ο Καμπίσιος. Ο Καμπίσιος της ομάδας, το καμάρι της Λάρισσας και της Μελιμίας. Τώρα Άλκης 19, Άλκης 23, Άλκης. Βασιλινάς ξαναρχίζει το παιχνίδι και αυτός μεγάλη κακή στα πόδια του Παπαντάκου, ανεβαίνει ο Παπαντάκος. Την κλέβει ο Καμπίσιος με ωραίο κόψιμο. Την κατοχή του πάλι σου ούτε ένα σουτ στα χέρια και διώξουμε από τον Καλουσκάνη στο πλάγιο της ΑΕΛ. Μια ελαφριά πάσα στον Λούρμα. Ο Λούρμα πάει να κόψει για τον Οικονόμου, αλλά είναι κακό. Τώρα έχει γίνει τα χέρι από τους διαιτητής και συνεχίζει το παιχνίδι. Και λήξει το αγώνα. Έχουμε δηλώσεις από τον προπονητή της ομάδας, τον Σέχωσε Οικονόμου. Χειροκρότημα! Αναστενάζουν τα κόλπος και τα δοκάρια σπάζουν. Στις ενώσεις μια έτη τα δίχτυα κομμάτιαζουν. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια σουτάρετε και σπάτε τα δοκάρια. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε. Νικήστε. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε. Νικήστε. Για την ομάδα της ΑΕΚ, τέρμα, Σπύρος Ρώσης. Μέσα Κύρκο.
Κύρκος, Μοριανός, Παπαϊωάννου, Σπάνιας και Χότος. Για την ομάδα του ΠΑΟΚ, Σιμούλης Τέρμα, Ελιγιάννης Μέσα, Δημολιός, Κουτσογιάννης, Βασιλιάδης, Παπαγούλας, Κατσούρας. Είπα έναν παραπάνω, αλλά δεν ξέρω τι συνέχεια. Παπαϊωάννου, παίζει στο Χόντο Τσότο Πότο. Χόντο Τσότο Πότος μέσα! Όχι, σου τσακ! Πρέπει να μπει γκολ, πρέπει να μπει το γκολ, αλλιώς δεν κερδίζει, φίλε μου. Ο Κύρκος παίζει, Κατσούρας. Σωστός, παίρνει ο Λίο. Θα πάει μόνος του για να δούμε. Παίζει στον Δημολιό και το γκολ! Γκολ, όχι. Παρηγορήστε ρε! Γκολ, τι έγινε μπανάνα, το πάγαμε! Τσικίτα, τσικίτα! Δεν πειράζει, νησπύρα έχει κρύο. Έχει αέρα γι' αυτό. Για να δούμε, Χόντο Τσότος Πόντος. Στο Σπάνια, τσίτσανο, έλα έξω. Κλασική βάση τώρα θα γίνει για την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ παίρνει Μοριανός. Ωραία. Πάλι έξω. Χτύπησε πάνω στον coach. Τριών. Σπάνια, πάρ' την ομάδα στην πλάτη σου, Ραόρ. Κάτσε ο Μοριανός. Μοριανός με 5 γκολ στους σχολικούς, παρακαλώ. Και το σώζει ο Μίτσος. Πολύ καλός ο Μίτσος. Γκολ! Κύρκος, ο τότε της Αλφούπολης, Νάτος, Νάτος! Έλα, βάλε πονήρε, βάλε πονήρε. Έτσι ακούει και σηκώνεται η ομάδα της. Μίτσο, βάρατο, βάρατο. Κύρκος, γκολ! Το chemistry της Αλφούπολης. Παλιοί συμπαίκτες και οι τρεις έδειξαν πόσο καλά γνωρίζονται μεταξύ τους. Αυτή είναι η ΑΕΚ, παιδιά. Αυτή είναι η ΑΕΚ. Και στα δύσκολα τα έβγαλε πέρα. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Συγχαρητήρια, αυτό είναι γκολ. Αυτά είναι τα παιδιά μου, αυτοί τα συμπαίκτες μου. Ρε περήφανος, περήφανος. Πού ρίχνεις τα αγόρι, πού ρίχνεις. Νάτος, η μαύρη χέρι, από το μαύρο στέλνο το βαράει. Τι κάνει. Σταμάτησε τη φάση όλη. Έκανε πίτε. Τέλος ο αγώνας. Σπάνιας έξω. Ποιος μπαίνει μου. Ποιος μπήκε ρε παιδιά, Γιουλιά μέσα. Σπύρος Ρώσης. Παπαϊάννη, Κύρκος, Κύρκος, περνάει Κύρκος, περνάει Κύρκος, περνάει Κύρκος, σουτ! Ωρε Παπαϊάννου, ρε, μας βγάζει τα μάτια κάθε φορά παιχτούρα. Τελείωσε, η ΑΕΚ κερδίζει! Πανάρα θα μας κάνετε δηλώσεις. Τι πιστεύετε έφταγε που φάγατε τον γκολ? Μια χαρά. Ευχαριστούμε πολύ. Για να δούμε την... Έρε πράσινη, έρε ομάδα. Τώρα σε βλέπω αγαπημένους, αυτοί είστε. Για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Όπα, πού είναι ο Τσουβάρας? Πού ο Τσουβάρας? Αλλά ρε, ομάδα θα το βάλει χωρίς. Βάλε πονή. Είναι δυνατόν? Κατεβαίνει η ομάδα χωρίς τον αρχηγό. Πού είναι ο Τσουβάρας? Για να πω. Πίσω του μας παίρνεις αρχηγός. Το κοτέτσι πίσω, σωστός. Τι τώρα μες στο γήπεδο, δεν θα το ξαναδούμε ποτέ αυτό.
Μπονούτσι Τσιελίνη, το σούτ! Αυτός είναι ο Βασιλιάς Σέλ! Αυτός! Κανένας καπίσιος! Κανένας, μόνο Βασιλείου! Αυτός! Πιέστηκε ο Παναθηναϊκός! Πιέστηκε! Κάνε Παναγιωτάκη! Καλό! Τον είδε! Μέσα! Σοτσάκ! Την έχασε, την έχασε! Νάτος! Νάτος! Νάτος, παιδιά, κοιτάξτε όλοι! Ο Εμπαπέ από τα Βάρσαλα! Νάτος! Τώρα πήγε ο μπαμπάρας στα μόρια, τώρα θέλω να μιλήσω, τώρα έχει το ψωμί. Σοβαράς! Νάτος! Να μιλήσω λίγο, τώρα πήγε το Σοβάρα, σιγά! Έλα ρε Σοβάρα, παλικάρι μου, έλα! Εμπαπέ! Δεν υπάρχεις αγόρι μου, δεν υπάρχεις! Δεν υπάρχεις ρε παλικάρι μου! Εμπαπέ απ' τα Φάρσα, αλλά Νάτος! Νάτος! Ο πράσινος διάβολος! Έχεις το Σοβάρα αγόρι μου, αυτό χάνει η ομάδα σου! Ρε Παναθηναϊκός, λάστ, τίποτα. Ξαναπέζουμε λεπτά. Σκάσε ρε μαλάκα. Σοβαρά, τα κάστρα πέφτουν από μέσα. Παναγιώτης, Παπαγεωργίου, κρατάει. Τα δέντρα, εντάξει, τέλος. Δεν πειράζει. Τα άλλα είναι και γυρίζει, έτσι είναι. Όχι, παλιά. Βάλτε μου λίγο φωνή, ευχαριστώ πολύ. Βάλτε μου λίγο φωνή. Πόλεμος αυτή η μάχη, πόλεμος. Η μπανάνα. Η μπανάνα μένει εκεί, δεν αλλάζει. Σωστό. Ανεξάπλωσε. Έτσι είναι. Το σούτ. Στο τσάκ. Παναγιώτης, πίσω στο ζήτημα, τον κορμό του Ολυμπιακού. Γάζος μέσα. Μέσα είναι ο Βαγός. Ωραία παιδιά την πλάνα. Απίστευτος, δεν έχω λόγια. Ανιάλτης. Ρε Πανανόπλευα. Πού να περάσει ρε, πού να περάσει. Πάλι καθάρισε. Διαβάζει και το γκολ. Γκολ πάλι. Αυτή η συνεργασία της Αντούπολης δεν υπάρχει. Από τότε που η Άκη του πάρει ο Ιτσπέκ της Αντούπολης έχει φτιάξει ομάδα. Τώρα κάρα μας έχεις αρρωστήσει. Έλα, στεγά,
να στενάζουν τα Ζήσεις, ρε, πως την καθαρίζει την μπάλα. Έχει πει μέσα ο λάθος, παιδιά, έχει πει μέσα ο λάθος. Έφυγε, Γιουλιάν, κοίτα, παρατρίχτα. Για να δούμε αλλαγές. Ενημερώνομαι, βγαίνει έξω άλτης Ποταμίτης, μπαίνει μέσα ο Παπαδάκος. Παπαϊωάννου βγαίνει και μπαίνει σπάνια, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Χρυσή αλλαγή. Καλό, Λάζο, καλό. Άντε να δούμε πώς θα τον φύγει από τον κήπο τώρα, άντε να δούμε. Άντε να δούμε πώς θα τον κόψει. Ένα. Οικονόμου μέσα. Νότος. Βάρατο. Τι κάνεις. Πού σου πήγανε. Σχολικούς δεν τα βάλεις αυτά. Και άλλο διαμάτι της Αμβούλης και άλλο μάτι. Κοιτάξτε πόσο σοβαρό ύφος έχει το τέρμα της ΑΕΚ. Δεν σπάει χαρακτήρα με τίποτα. Κάνε μου, θα καταφέρει Κουνέλος να το σπάσει. Ρος χαιρέτω το κοινό σου, ρε. Χαιρετάει. Κύρκος, έδωσε Μαγαλίου του Κολόμου. Κύρκος. Με την πλούζα, ρε, με την πλούζα. Τέλος. Τα παιδιά. Σαν του πάω την ομάδα, δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Ο Μαργαράκος μπαίνει και μετά Αυτό είναι τέρπι, αυτό είναι τέρπι με τα όλα του. που τα 11 παιδιά μας θα έχουμε όλοι στην καρδιά μας. Πάω, τρέμω το όνομά σου και στο πέρασμα σου τρέμει όλη η γη. Πάω, άλλη μια τσιαμάτα κι όλη την Ελλάδα θα ξαναπεί. Μεγάλο τέρπι εναντίον Μπαμπάρας. Κατούρι έκανες λάθος. Κατούρι. Άτο. Στο τσάκ. Γκολ! Στο τσάκ ο Μπαμπάρας κάτι έκανε. Είναι το γκολ τουλάχιστον. Καλό. Πώς το έκανες έτσι πάρ' το παιχνίδι, είναι δικό σου όλο, δικό σου. Ποιος το έβαλε όμως. μεγάλος δεν υπάρχει Πάνος το έβαλε, πάνω εσύ το έβαλες. Ρε Παναή, τούρα. Κάτω τους καλά όμως τώρα, κάτω τους καλά. Παίζει ο Παναθηναϊκός πάλι. Μια ομάδα με νέους, μόνο με νέους και το σουτ είναι έξω. Δυστυχώς τότε ανεβαίνει η Πουλά, Μουλοχτά, σωστός. Αλεπουδιάρης, σωστός. Ίσο ο Παναγιώτης, τον έχει δει και άπησε την πάσα. Όπα! Έσωσε τα κορίτσια από βέβαιο θάνατο. Απίστευτο gentleman. Το σουτ! Γκολ! Τώρα έχει πάρει φωτιά το παιχνίδι, φωτιά! Αλλαγές! Καλά τώρα πάει ακόμα παραπάνω φωτιά. Κοιτάξτε παίκτες που μπαίνουν. Ο Κόκορας! Κόκο μπαίνει! Δύο παίκτες βγαίνουν. Μάγκες, δύσκολα. Ο Πάοκ δεν κάνει αλλαγές. Ωραία, δεν είχε πότε αλλαγές ρε παιδιά. Να πω. Τι τους έκανε. Έτσι τελείωσες,
Κόκο, πού είναι ο Τσιοβάρας? Τι έγινε, αναστατωθήκαμε, Κόκο, τι θα κάνουμε? Έλα ρε Παοκάρα, έλα! Κλείσω Δημητριάδου. Αυτό μας πήγε εδώ. Άτες. Στο παπά! Τα παραμένα πάνω ρε φίλε, κερδίζεις. Νίκη για το Παναθηναϊκό! Δεν έχουν τα μάλια σπένα με τις νίκης στα θέλω. Μια ψυχούσε να σου πείσαμε τα πανηγυριά η ελπίδα της να πείσει. Καλώς ορίσατε στη Νέα Φιλαδέλφια, αυτή την όμορφη μέρα. Όχι ρε. Ναι, άσχημος τον Κασάρκος. Για την ομάδα της ΑΕΛ. Και το πρωτίστερα είστε και πολύ. Κόγιος στο τέρμα. Βασιλείου, Πανσελινάς, Κασκάνης, Καπίσιος. Ο Αστέρ των Εράμινων. Κατζόρας και Σιμόπουλος, ποιος είναι να γίνει ξέρει. Όποτε παιδί είναι αυτός ο Καπίσιος. Μια πάσα, Πανσελινάς, Κασκάνης. Για την ομάδα της ΑΕΚ είναι ο Παπαϊωάννου, ο Χόντος, ο Γιουλιάν. Ο Σπύρο Ρίρο κάτι κούμπωσε το πρωί, δεν εξηγείται να παίζει καλά, δεν μας έχει συνηθίσει σε τέτοια πράγματα. Το στημένο Γατζόρας, μια προβολή του Μοριανού. Ελεγχόμενα πράγματα. Καλοσκάνης κάνει λάθος. Μοριανός κλέβει την μπάλα, τα κουνάει και το σουτ. Ελέγχει ο Κόγιος, ξανά στα πόδια της ΑΕΚ, η μπάλα σπάνια κάνει στην άκρη, δεν βλέπω. Λάγιο, έχουμε αλλαγές τώρα, είναι το ημίχρονο. Μπαίνει μέσα ο Ραφαήλο Βασιλείου για την ΑΕΛ και ο Σπάνιας ο Ορέστης, ή αλλιώς τα λέγει κανείς, ο Πέτρος Μάνταλος της καρδιάς μας. Και αρχηγός της ομάδας και πρόεδρος και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Και χορηγός του πάγκου του Χόντου στη Λαϊκή. Μια σέντρα πολύ γλυκιά σαν τον ίδιο ο Καπίσιος. Ένα σουτ. Δώσε μπέικον της ευτοχίας θέλει να χορεύσει εδώ πέρα. Πολύ δυνατός για τα γούστα του Μοριανού. Γι' αυτό φοράει καιρός με την Τραχιόνιο. Βλέπετε αρενοπόλυτα. Τσικίτα μπανάνα, κοιτάει στα μούτρα του Βασιλείου. Στον Κίρκοβιτς μπάλα, ένα σουτ. Πολύ καλή ευκαιρία για την ΑΕΚ να ανοίξει το σκορ στο 74ο λεπτό. Δεν μπορεί να περάσει μια παλιά αυτό το παιδί. Τίποτα παιδιά, το πιο άκτιστο μάτι. Πρώτη είναι η ΑΕΛ με 7. Δεύτερη. Καλά. Ολυμπιακός 0. ΑΕΚ 7. ΠΑΟΚ 0. Άρα τι γίνεται. Και Παναθηναϊκός 3. Προηγείται η ΑΕΛ. Όχι, η ισοπαλία έχουν, αφού είναι τα ίδια γκολ. Ναι, πάμε στο επόμενο μάτι, δεν ξέρω ποιος είναι. Σας συνδέουμε τον κύριο Καπίσιο. Ποιοι παίζουν. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Τα είπα πριν. Ναι. Να μας κλείσουν. Πάμε! Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ είναι 2 παίκτες, 3, άντε. 4-5. Βάλτε ύμνο, βάλτε ύμνο.
Παπαντάκο. Δεν πειράζει. Φιάσκο. Η ομάδα που πέρσι κέρδισε, φέτος θα βρίσκει δύσκολα ο Λάζο. Λάζο. Κάτσε ρε. Άλκης. Κατούρι. Πού να το παίξουν Κατούρι ρε, σας τη λέω. Κουνέλας. Ελαραμπή. Έλα ρε αγόρι μου, αυτός. Η χαλάρωση κέρδισε. Αυτοί είστε. Χειροκρότημα, πρόκειται να δούμε ματσάρα. Πάμε Μίτσο. Αναστενάζουν τα κόλπος και τα δοκάρια σπάζουν. Ξένωση, η αέπη, τα δίχτυα κομματιάζουν. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια, παρετήκες πάτε τα δοκάρια, τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε. Να ενημερώσω ότι τους οπαδούς της ΑΕΛ τους συμφέρει νίκη Παναθηναϊκός. Άμα κερδίσει η ΑΕΚ πρέπει αναγκαστικά η ΑΕΛ να κερδίσει μετά για να υπάρχει ισοβαθμία. Ξέρει! Πού είναι? Δεν τον βλέπω παιδιά! Δεν τον βλέπω! Πού είναι ο Παπάρας! Πες μέσα ρε! Γκολ από τώρα! Μπράβο στην ομάδα, τώρα τι να πω. Δεν μου συμφέρει. Παπάρα χωρίς πλάκα, γιατί βγήκες. Καλά είσαι, Παναή. Πού να είναι τα παλικάρια. Εδώ ο Μαριανός, δικό μας παιδί. Από κάτω. Κοίτα, καλή πάσα ρε. Καλή πάσα από τον Παναγιώτη. Άι μωρέ αλλαγές. Άι μέσα. Τρέμου καλά. Ξανά ο Μπαπέ απ' την άνω μαχαλίτσα μέσα. Τάτος, μπήκε και Ριζιαέλ. Πρόκληση για Καπίσιο, άμα βάλει κόλλο Τσοβάρας θα φάσει ένα Ιζινάφ. Τον ξέρει καλά όμως η Μπανάνα, τον ξέρει καλά. Τόσα χρόνια συμπαίκτες. Πού να μην ξέρει που βαράει, εννοείται ξέρει. Κοίταξε το σονάζει. Έτσι είναι, Σπάνια κάνε τώρα. Σπάνια βγάλει την μπλούζα, κάνε. Παπάραβιτς, Παπάραβιτς δεν έγινε καλά. Ρε Παπάρα. Ήτανε φυσικό τώρα να το πιάσει η Μπανάνα. Να κάνουμε ένα τεστ ντόπινγκ προτείνω στην Μπανάνα γιατί τα έχει πιάσει όλα, Ένα τεστ ντόπινγκ στο τέλος. Μην την έχουν φαρμακώσει. Δεν είναι εποχή τώρα για μπανάνες. Μπαμπάρας, σ' αγαπώ, σε εκτιμώ, αλλά αυτό ήταν φάουλ, φίλε μου. Αυτό ήταν φάουλ. Τι κάνει ο Πετώρης μέσα. Ο Μπαμπάρας κυκλίνησε.
Παπαϊωάννου, Παπαϊωάννου, που το βάρισε. Τίποτα, ζέμει αυτός τίποτα, δεν πανηγύρισε τίποτα. Νομίζω τα λένε Σιμούλη, ο άλλος είναι ο Βασιλείου, ο Στέλιος, ο Λίο, ο Κατούρης, θα το ξέρω, και για την ομάδα της ΑΕΛ. Για την ομάδα της ΑΕΛ είναι ο Κόγιος στο τέρμα, ο Βασιλείου, ο Κατζόρας, ο Σιμόπουλος, αν βλέπω καλά, ο Παρσελινάς, ο Κασκάνης και ο Καμπίσιος Απόστολος. Και πάλι. Σιμούλης, πού το είδε. Ω, καλό. Πανσελινάς, Βασιλείου το σουτ. Περιμένουμε να μας πει ο διαιτητής, κύριε διαιτητά, τι ήταν. Δεν βλέπατε, αν είναι δυνατόν. Το βαρ, εδώ κύριε. Εδώ κύριε, το βαρ λέει γκολ! Για την ομάδα της Λάρισσας! Η μόνη επαρχιακή ομάδα με πρωτάθλημα! Τούρισε ένα σουτ! Τίποτα. Έκανε. Με μπάλα καλός καμνής. Μια πάσα για τον Βασιλείου, ελέγχει ο Λίου, Κατούρης, δεν ξέρει τι να κάνει, πετάει πάνω. Στέλιος με την μπάλα, άντε Κασκάνης να του κάνουμε το χατήρι. Με την μπάλα ο Στέλιος, χορεύει σε πέτυχο, Καμπίσιος, χέρι! Είναι πλεονέκτημα το σουτ! Αχ, τι να μας κάνει περήφανος αυτό το παιδί. Αλλαγές, coach κρατήστε το, παίζουμε, είναι νωρίς ακόμα, δώστε 12 λεπτά. Εγγυρική θέλει να φύγει. Μπαίνει μέσα ο αρχηγός της ΑΕΛ. Ο Τούπτα, ο νέος. Ο γνωστές Σιμόπουλος. Συνεχίζεται το παιχνίδι μετά την ανάπαυλα. Παύλος Βασιλείου. Ένα σουτ. Ναι. Μετά από απόφαση που έπαιρνε, περιμένουμε να είναι καλύτερος. Πάμε Καμπίσιος. Τι κάνεις ρε Καμπίσιο. Χέρι είναι κύριε. Τέλος πάντων δίνει πλεονέκτημα για την ίδια την ομάδα. Καμπίσιος με την μπάλα. Ένα σουτ. Πολύ καλό. Στον ίχνο η μπάλα. Από τον Καμπίσιο. Μας σηκώθηκε η τρίχα Καμπίσιο. Απίστευτο. Μπερδεύτηκε ο άλλος. Ένα σούτ από το Στέλιο! Καλό ήταν, καλό. Να δούμε μία πάσα για τον Καμπίσιο. Θα ξαναβάλει γκολ. Ο Κατζόρας θα κάνει σούτ, αυτός πάντα έτσι κάνει. Αυτός με την μπάλα, κινείται η Νιέστα. Αυτό ήταν φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή του στο σημερινό αγώνα. Δυστυχώς δεν έχουμε Champions League, γι' αυτό τραγούδισα εγώ με την ωραία μου φωνή. Να σημειωθεί ότι στο παρόν αγώνα ο Καμπίσιος πρόδωσε την ομάδα της ΑΕΚ, συμπαίκτης πολλά χρόνια με τα παιδιά της Ανθούπολης. Προτίμησε να πάει για την δόξα παρά να παίζει με την παρέα του. Έτσι είναι. Οι συνθέσεις για το σημερινό τελικό είναι για την ομάδα της ΑΕΛ. Στο τέρμα ο Κόγιος που δεν έχει φάει γκολ σήμερα. Ο Κατζόρας ο Θοδωρής. Ο Σιμόπουλος στην άμυνα με το ροζ στο περιβραχιόνιο. Ο Ραφαήλ Βασιλείου, ο MVP του πρωταθλήματος. Ο Παντσελινάς ο Παναγιώτης και ο Καμπίσιος ο Χριστός. Για την ομάδα της ΑΕΚ, ο Τσόντος Πόντος Αναστάσιος, ο Μοριανός, το βλέπω ρε, ο Γιουλιάν,
Ο Μίτσος ο Παπαϊωάννου, ο Τσικίτα Μπανάνας στο τέρμα και ο Μάρκο Κίρκοβιτς που μας έχει συγκινήσει απόψε. Συνήθως προτιμάει να πάει η ομάδα του στα πέναλτι. Ούτε η άλλη. Η άλλη έφαγε. Ο Κίρκος, ένα σουτ, φοβερή απόκρουση από το Λικέρ Κασίγια στο νέο. Κόρνερ η μπάλα. Αυτός μπάσκετ παίζει εδώ μεταξύ. Τσίπικο, είναι τέλος πάντων. Πολύ καλή ευκαιρία, αλλά δεν κατάφερε να σκοράρει ο Μάρκο Κίρκοβιτς. Δεν τσιμπουλήθηκε, τέλος πάντων. Πάμε ένα καλό, Μίτσο, Πάμε να αλλάξουμε λίγο πλευρές παρακάτω. Ποιος βγήκε? Βγήκε ο Μπανάνα Τσικίτα και ποιος βγήκε? Πάτε καλά ρε. Μισό λεπτό να βρούμε γιατί μπερδεύτηκε εδώ πέρα. Τι κάνει? Θα μπει ο Γιώβιτς τερματοφύλακας. Ο Γιώβιτς μπήκε τερματοφύλακας. Τα έχει πάρει μάλλον η ομάδα της ΑΕΚ, δεν εξηγείται αλλιώς. Πρέπει να είναι στημένος ο αγώνας. Εγώ δεν μπορώ να το εξηγήσω λογικά. Ο Μάρκο Κίρκοβιτς. Τι τον έκανε, Πάμε τώρα στο περιπλασιόνιο. Στη μούρη του Κίρκου. Βάζει χέρια ο Φώτος. Ραφαήλ Βασιλείου ελέγχει την μπάλα άραβια. Με την μπάλα ο Μοριανός. Στο πιο θεαματικό τελικό τα τελευταία 10 χρόνια. Για να δούμε τι θα γίνει. Σου είναι καλύτερο, τέλος πάντων. Και τις αγωνίες. Ένα σουτ! Γκολ! Για την ομάδα της ΑΕΚ. Στο 60 ο Κίρκοβιτς ανοίγει το σκορ. Απίστευτο! Απίστευτο! Δείτε εδώ έξαλλοι πανηγυρισμοί στην Εξέδρα. Μαζί με την θύρα 21 πανηγυρίζει ο Κίρκοβιτς. Πρώτη φορά τέτοια πράγματα. Να δούμε τώρα πώς θα αντιδράσει η ομάδα της ΑΕΛ. Ξανακλέβει ο Κίρκος, έχει πάρει φωτιά. Ο Βασιλείου κλέβει την μπάλα, δεν καταφέρει να εκμεταλλευτεί αυτή τη μεγάλη ευκαιρία. Ο περήφανος αυτός δικέβαλος. Μοριανός, να δούμε τα φάγητα απευθείας. Τι κάνεις πρέπει αργιστημένη. Πολύ κακή, κι άλλο το παγόντος. Τι γκολ έβαλε, ο Φώτος. Απίστευτο γκολ! Απίστευτο γκολ! Δείτε έξαλλοι πανηγυρισμοί! Πανηγυρίζει με τον μικρό του αδερφό! Τι απίστευτο γκολ ήταν αυτό! Το Πούσκας μπορεί να δοθεί από τώρα! Δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα στα ελληνικά γήπεδα! Ποτέ! Θα δώσουμε γκολ κύριε να είναι λίγο τέρπι! Χόντο μ' αγάπη! Ο Κίρκο που είναι λεπτός, δεν μας συμφέρει κανέναν. Βασιλείου, ανοίγει πάνω στο Παντσελινό, Βασιλείου! Απίστευτη απόκρουση! Τι έβγαλε στο 300, στο 84, αν είναι δυνατόν! Τώρα τι θα γίνει, κύριε, να κυτρινίσουμε λίγο τον τερματοφύλακα. Αν είναι δυνατόν, βλέπει την κίτρινη κάρτα από τον διαιτητή, χειροκροτήστε τη σωστή διαιτησία μόνο σε αυτόν τον αγώνα. Τίποτα παιδιά, το πιο άκριστο μάτι.